Μπακαλιάρο με χόρτα πιστεύω πως έχετε δοκιμάσει ή έχετε μαγειρέψει πολλοί από εσάς. Όπως επίσης και μπακαλιάρο τηγανιτό, και ποιος δεν έχει φάει. Μπακαλιάρο όμως στη σούβλα πιστεύω πως δεν έχετε δοκιμάσει. Αυτό θα σας δείξω σήμερα, μπακαλιάρο στη σούβλα, και μάλιστα θα τον μαρινάρουμε. Για το τέλος θα σας δείξω μία σκορδαλιά, πως φτιάχνουμε εμείς τη σκορδαλιά για να τον συνοδεύσετε, και είναι μια συνταγή που την έφτιαχνε ο πατέρας μας στο ουζερί του. Είναι από τις λίγες συνταγές που έχουμε από αυτόν. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά βήμα-βήμα. Γεια και χαρά, καλοί μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και από τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Κάθε Πέμπτη σας έχουμε και μια καινούργια ιδέα για ψήσιμο ή για μαγείρεμα για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ζητούμενο είναι αυτό, η καλή παρέα. Καλά ψησίματα σε όλους. Η πρώτη μας δουλειά είναι να ξαλμυρίσουμε τον μπακαλιάρο. Αυτό γίνεται βάζοντάς τον σε νερό. Θα χρειαστούμε περίπου 24 ώρες για να ξαλμυρίσει καλά και να κάνουμε 4 με 5 οπωσδήποτε αλλαγές νερού. Αφού ξαλμυριστεί, θέλουμε να τον κόψουμε για να τον σουβλήσουμε. Πρώτα θα αφαιρέσουμε τις ουρές και θα αφαιρέσουμε και τα πτερίγια. Καλό είναι να βγάλουμε και αυτή τη μαύρη μεμβράνη. Και μετά θέλουμε να κόψουμε τον μπακαλιάρο μας σε λουρίδες και στη συνέχεια να τον κόψουμε σε μικρά τετράγωνα. Μπορεί να χρειαστεί και παλταδάκι. Κόβουμε σε μικρά τετράγωνα κομμάτια τα οποία θα τα κρατήσουμε μέσα σε ένα ταψί για να τα μαρινάρουμε. Κατά τον ίδιο τρόπο θα κόψετε όλα τα κομμάτια του μπακαλιάρου και όπως είπαμε θα τα βάλουμε σε ένα σκεύος για να τα μαρινάρουμε. Αφού έχουμε τεμαχίσει το μπακαλιάρο μας σε τέτοια κομμάτια για να τον περάσουμε στη σούβλα, πάμε τώρα να τον μαρινάρουμε. Μια πολύ καλή ιδέα είναι το γάλα. Θα μαρινάρουμε τον μπακαλιάρο μας με το γάλα. Και αυτό είναι μια ιδέα που τη μοιράστηκε μαζί μου ο φίλος μου ο Γιώργος ο Καραγιάννης, συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, με τον οποίο όπως έχουμε πει, έχουμε γράψει μαζί ένα μικρό βιβλίο με 20 υπέροχες συνταγές για μπάρμπεκιου. Θέλουμε το γάλα να σκεπάζει τον μπακαλιάρο και θα μαρινάρουμε για 2 ώρες. Καλό είναι να μαριναριστεί στο ψυγείο. Για τη σκορδαλιά μας θα χρησιμοποιήσουμε ψωμί μπαγιάτικο και καλό είναι να είναι με προζύμι, ψωμί με προζύμι. Λοιπόν, αυτό θα μας δώσει την καλύτερη σκορδαλιά. Το αφήνουμε να μουσκέψει καλά και μετά θα το στύψουμε πάρα πολύ καλά. Η πρώτη μας δουλειά, αφού βάλουμε το ψωμί να μουσκέψει, είναι να στουμπίσουμε, όπως θα ήταν το σωστό να το πω, το σκόρδο. Βάζουμε το σκόρδο μέσα σε ένα ξύλινο γουδί και ρίχνουμε λίγο αλάτι και το χτυπάμε πολύ καλά να γίνει αληφή. Θα χρησιμοποιήσουμε 350 γραμμάρια μουσκεμένο και καλά στημένο ζυμωτό ψωμί, 3 κουταλιές της σούπας ξύδι λευκό. Θα χρησιμοποιήσουμε επίσης 70 ml ελαιόλαδο, έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Θα χρησιμοποιήσουμε και μια κουταλιά του γλυκού κοφτή καλό θαλασσινό αλάτι, προτιμούμε ανθόλαπιο. Το σκόρδο που θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι μια κουταλιά της σούπας κοφτή, πολτοποιημένο σκόρδο. Και ακολουθεί καλό ανακάτημα.
Θέλω να τονίσω εδώ πέρα πως η σκορδαλιά που κάνουμε είναι μια δυνατή σκορδαλιά με έντονη γεύση. Εάν θέλετε πιο ήπια γεύση, λιγότερο σκόρδο. Απλώνουμε τα κάρβουνα μέσα στη σκάφη ψησίματος και βάζουμε το προσάλα μας στην κορυφή, βαμβάκι με ενόπνευμα, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Έτσι τα κάρβουνα θα ανάψουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Ήρθε η ώρα του σουβλίσματος. Θα ξεκινήσουμε από πιο λεπτά κομμάτια. Κοιτάζουμε τα κομμάτια να είναι ομοιόμορφα κατανεμημένα στο σουβλί για να έχουμε και ομοιόμορφο ψήσιμο. Κατά τον ίδιο τρόπο θα σουβλίσετε και τα υπόλοιπα κομμάτια. Λοιπόν, ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα θα ετοιμάσουμε ένα μείγμα μουστάρδας και ελαιολάδου και περίπου μια κουταλιά κοφτή του γλυκού πιπέρι λευκό. Λοιπόν, πριν τα βάλουμε στη φωτιά θα τα περάσουμε πρώτα με τη μουστάρδα και το λάδι. Τα κάρβουνά μας είναι έτοιμα, θα τα απλώσουμε μέσα στη σκάφη ψησίματος. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά θα τα βγάζουμε στην άκρη. Επειδή η θερμότητα που εκπέμπουν τα κάρβουνα είναι πάρα πολύ μεγάλη, θα σταυτώσουμε και μάλιστα αρκετά, γιατί ο μπακαλιάρος μας θέλει χαμηλή θερμοκρασία για να ψηθεί. Και το ψήσιμο αρχίζει. Επειδή τα κομμάτια που κόψαμε είναι μεγάλα, θα αφήσουμε κενό και ο μπακαλιάρος στη σούβλα είναι γεγονός. Θα κάνουμε μια επάλυψη ακόμα σε αυτό το στάδιο ψησίματος για να δώσουμε χρώμα και έξτρα γεύση. Και τώρα ήρθε η ώρα να πάρουμε μια θερμοκρασία εσωτερικά. Είναι καλοψημένα και θα πρέπει να τα βγάλουμε για να μην στεγνώσουν. Απλά τα αφήνουμε για να πάρουν λίγο χρώμα. Αφού σκεπάσαμε για 5-6 λεπτά, ξεσκεπάζουμε. Βλέπουμε ότι έχει πάρα πολύ ωραίο χρώμα, πάρα πολλά ζουμιά. Ξεσουβλίζουμε. Και τώρα εδώ θα πήγαινε λίγο λαδολέμονο, σκορδαλιά μπόλικη, και θα του πήγαινε και ρίγανη φρεσκοτριμμένη. Και όπως έχω πει πολλές φορές, συνοδέψτε οτιδήποτε τρώτε ψητό με λαχανικά. Θα κάνουμε μια υπέροχη σαλάτα, μαρουλοσαλάτα, που είναι και της εποχής. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Εξαιρετική γεύση και συνδυάζεται υπέροχα με τη σκορδαλιά μας. Απίστευτη γεύση. Λοιπόν παιδιά, ελάτε να φάμε και καλά ψησίματα σε όλους.